Κύριε Μαυροθά, καλή σας μέρα. Καλημέρα και από μένα. Απλώς δεν έχει τελειώσει ακόμα η καταμέτρηση των σταυρών. Εγώ έχω τελικά. Πού τα βρήκες? Εγώ έχω τελικά από το Υπουργείο Εσωτερικών με 788 τμήματα κανονικά ενσωμάτωση στο 100% και μία διαφορά στην πρώτη θέση από τον συνάδελφο, τον πολιτικό συντάκτη, τον κύριο Δημήτρη Τσιόδρα, 100 περίπου και κάτι σταυρών. Δηλαδή μία νίκη έτσι όπως δίνεται αυτή τη στιγμή, επαναλαμβάνω, από το Υπουργείο Εσωτερικών, το επίσημο. Ναι, η ενσωμάτωση που έχει γίνει είναι ουσιαστικά στους ψήφους των κομμάτων και όχι στους σταυρούς. Στους σταυρούς είμαστε γύρω στο 70%. Έχω δηλαδή ένα προβάδισμα, αλλά ακόμα δεν έχει στηρίξει ο διαιτητής τη λήξη και μέχρι τη λήξη έχω μάθει να μην πανηγυρίζω. 100%. Αν μιλάμε και γιατί οι διαφορές που βλέπω εδώ είναι και ούτως ή άλλως και πάρα πολύ μικρές, 100% και απλώς εγώ επειδή στους σταυρούς έβλεπα την ενσωμάτωση, εντάξει, γιατί στο τελικό αποτέλεσμα υπήρχε από νωρίς, ναι. Όσον αφορά τη μία έδρα. Πάντως, ένας αγώνας ο οποίος και μία μάχη όχι καινούργια, γιατί είχατε μετάσχει και στις προηγούμενες εκλογές, στις ευρωεκλογές, στο πρώτο έτσι crash test για ένα νέο πολιτικό σχηματισμό, και δεν ξέρω ποια είναι τώρα, πώς ολοκληρώνεται το συναίσθημα αυτής της διαδικασίας. Ήταν ουσιαστικά μια διαδικασία η οποία δεν κράτησε πολύ, ευτυχώς. Την έκανα χειροποίητα, όπως λέω, και ερασιτεχνικά. Δεν ήταν δηλαδή μια προεκλογική εκστρατεία ενός επαγγελματία πολιτικού ή κάποιου που θέλει να κάνει καριέρα στην πολιτική. Ήταν ένα μικρό πρωτάθλημα για μένα, δεν ήταν προεκλογικός αγώνας, γιατί η περιφέρεια Αττικής είναι πολύ διασκορπισμένη. Για να τη γυρίσεις όλη πρέπει να κάνεις πολλά χιλιόμετρα. Νομίζω ότι σε γενικές γραμμές φεύγω πλουσιότερος από αυτή την προεκλογική καριέρα, την προεκλογική εκστρατεία, γιατί γνώρισα μέρη που δεν είχα πάει ποτέ και που δεν θα πήγαινα αν δεν είχα αυτή την καμπάνια, και γνώρισα και το κυριότερο ανθρώπους που δεν θα γνώριζα ποτέ, οι οποίοι κατά τη γνώμη μου είναι και ο μεγάλος πλούτος μιας τέτοιας διαδικασίας. Σωστό. Πολύ σωστό. Βεβαίως, μπροστά με τα τωρινά δεδομένα και χωρίς ακόμα να το ξέρουμε στο 100%, υπάρχει και η προοπτική της μιας νέας εντελώς διαφορετικής δραστηριότητας, εντελώς διαφορετικής ζωής, θα έλεγα, αν υπάρξει η συμμετοχή στο Εθνικό Κοινοβούλιο. Θεωρώ πολλά μπορούν να έχουν υποθεί για αυτό το κοινοβούλιο και τι κάνετε και ποιοι είναι εκεί μέσα και τι γίνεται, αλλά σε προσωπικό επίπεδο για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει τη δική του διαδρομή, η οποία δεν είναι πολιτική διαδρομή, δεν είναι σίγουρα επαγγελματική καριέρα πολιτικού, το να βρίσκεται στους 300 εκπροσώπους του λαού, όσο και αν ακούγεται αυτό κλισέ, στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, είναι αν μη τι άλλο μια ξεχωριστή τιμή, πέρα από τους όποιους φόβους μπορεί να αισθάνεται ένας πολίστας πριν πέσει βαθιά στο νερό. Και αυτό είναι και το μεγάλο στοίχημα του ποταμιού. Δηλαδή το να φέρει ανθρώπους που προέρχονται από την κανονική ζωή, που δεν είναι δηλαδή δημιουργήματα κομματικών μηχανισμών ή συγγενείς προηγούμενων πολιτικών, να τους φέρει στο προσκήνιο, και η δική μου περίπτωση είναι, θα έλεγα, μια τέτοια περίπτωση. Όπως και οι υπόλοιποι αξιόλογοι βουλευτές που βγήκαν με το ποτάμι, είναι περιπτώσεις ανθρώπων που έχουν δημιουργήσει τη ζωή τους και είναι ουσιαστικά βγαλμένοι μέσα από την ίδια την κοινωνία. Το πολιτικό μας προσωπικό νομίζω ότι χρειάζεται έτσι μια ανανέωση, όχι τόσο σε θέμα προσώπων, όσο και σε θέμα περισσότερων νοοτροπιών. Και το ποτάμι προσπαθεί να το περάσει κάτι τέτοιο. Εγώ θα σε πω, Γιώργο, γιατί με βάση την εντοπιότητα και το παρελθόν σου στο Πόλο και τη δική μου ενασχόληση με την περιοχή της Βουλιαγμένης, επειδή εκεί μεγάλωσα, εκεί είναι οι φίλοι μου και είναι η ομάδα μου στο Πόλο, εν πάση περιπτώσει, Βουλιαγμένη. Κοινή μας φίλη, ναι. Τίποτα, ξέρεις, από χθες που υπάρχει η δική σου διαδικασία, υπάρχουν και ερωτήματα. Δηλαδή, διάβαζα και με κάποια σχόλια φίλων στο Twitter που λέγανε να δούμε και τι θα γίνει με το Πόλο και μια ομοσπονδία η οποία. Να την πω ταλαιπωρημένη, εγώ θα την πω ταλαιπωρημένη. Μια ομοσπονδία η οποία κατηγορείται ότι εδώ ασχολούμαστε με την ομοσπονδία του ποδοσφαίρου, οι δημοσιογράφοι με την ΕΠΟ, κάποιοι άλλοι ασχολούνται με το μπάσκετ, αλλά ελάχιστοι ασχολούνται με το γεγονός ότι στο Πόλο υπάρχει η ίδια εξουσία εδώ και 250 χρόνια. Η οποία. 30 κάτι, ναι. Η οποία κατά πολλούς, εν πάση περιπτώσει, έχει την ευθύνη για διάφορα δεινά στο άθλημα. Υπάρχει το τελευταίο κρούσμα με τον αρχηγό της Εθνικής, τον Χρήστο Αυρουδάκη, το οποίο έβγαλε στην επιφάνεια όλη αυτή την
δυσαρέσκεια απέναντι, μπράβο, στο πρόσωπο του Διαθεσόπουλου. Έχεις να πεις κάτι από αυτού όσον αφορά την ιστορία του Πόλο σε αυτό το κομμάτι, όχι στο αγωνιστικό? Αυτό που έχουμε πει και ως ποτάμι είναι γενικά ότι οι θητείες των ομοσπονδιών πρέπει να έχουν ένα maximum αριθμό, ένα κατόφλι, ένα ταβάνι, δηλαδή να είναι 2 θητείες για κάθε έναν από τους παράγοντες στα διοικητικά συμβούλια των ομοσπονδιών. Αυτό στην περίπτωση του Δημήτρη του Διαθεσόπουλου θα ήταν κατά τη γνώμη μου μια αφορμή για να αφήσει την κολυμβητική ομοσπονδία. Ήδη είναι δηλαδή από το 1984 που ξεκίνησα και εγώ την καριέρα μου στην εθνική ομάδα. Έχει προσφέρει αρκετά πράγματα, αλλά νομίζω ότι κάπου και ο ίδιος, επειδή είναι έξυπνος άνθρωπος, πρέπει να καταλαβαίνει ότι ήρθε η ώρα του να δώσει τη σκητάλη στον επόμενο. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το κάνουμε γενικά στη ζωή. Όχι μόνο στον αθλητισμό, να ξέρουμε πότε να φεύγουμε, αλλά σε όλους τους τομείς, ακόμα και στην πολιτική, σε ό,τι κάνει ο καθένας, θα πρέπει να ξέρει ότι έχει να προσφέρει για μια συγκεκριμένη θητεία και να μην γατζώνεται σε αυτή την εξουσία η οποία είναι γλυκιά μεν, αλλά τελικά φτύρει και δεν βοηθάει τόσο πολύ στην ανανέωση που τόσο έχουμε ανάγκη γενικότερα ως χώρα. Εγώ θα πω ότι στην καριέρα σου, εν πάση περιπτώσει, ήσουν ο άνθρωπος που σε έβλεπε κάποιος στον δρόμο και σου έλεγε τι δουλειά κάνεις και του έλεγες παίζω πόλο και σου έλεγε εσύ παίζεις πόλο. Με αυτό το ύψος. Πλάκα κάνεις τώρα. Ωραία, αφού εν πάση περιπτώσει. Αυτό είναι το μεγαλύτερο μου πλεονέκτημα. Οι σωματικές μου διαστάσεις. Εννοείται. Γιατί με ανάγκασε να δουλεύω πιο πολύ στην προπόνηση. Εννοείται. Απλώς αυτό που θέλω να πω για να κλείσουμε και αυτή τη συζήτηση είναι ότι από τη στιγμή που έκανες τόσο καριέρα και μάλιστα τόσο μεγάλη, συνηθισμένος να τα βάζεις με αντιπάλους οι οποίοι είχαν πολύ μεγαλύτερη σωματική διάπλαση από σένα, υποθέτω ότι από εδώ και πέρα μπορεί να βλέπεις μπροστά σου ένα βουνό όσον αφορά το τι κάνουμε τώρα. Γιατί εντάξει, κάναμε μια μάχη, αλλά από ό,τι φαίνεται κερδίσαμε κιόλας. Τώρα τι κάνουμε, ελπίζω τα εφόδια που απέκτησες. Ετοιμαζόμαστε την επόμενη. Ελπίζω τα εφόδια που απέκτησες μέσα στην πισίνα, βάζοντας τα με πράγματα τα οποία δεν ήταν και πολύ με τις συνθήκες υπέρ σου όσον αφορά τη σωματική σου διάπλαση, να τα καταφέρεις και στην υπόλοιπη πορεία. Συγχαρητήρια και πραγματικά καλή συνέχεια. Πάντα είχα την εντύπωση ότι ένας άνθρωπος του αθλητισμού έχοντας ξεπεράσει τόσα εμπόδια στη διάρκεια της καριέρας του μπορεί κάλλιστα να προσαρμοστεί στις απαιτήσεις του Εθνικού Κοινοβουλίου, που αν μη τι άλλο δεν είναι για καθηγητές, δεν είναι δηλαδή για εξπέρ της διανόησης όπως νομίζει ο κόσμος, αλλά είναι για εξυπηρέτηση καταστάσεων υπό το πρίσμα του πολίτη, ένας εκ των οποίων, μάλλον 300 εκ των οποίων θα βρίσκονται στην εθνική αντιπροσωπεία. Και εγώ αυτό πιστεύω. Ωραία. Συγχαρητήρια και πάλι. Σε ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σου.